ένα κομμενάκι απρόβλεπτο. Τι στο διάλο κάνει ρε φίλε εδώ πέρα μες στο χωράφι. Λοιπόν, εδώ είναι το μέρος 3. Θα προσπαθήσω να αλλάξω δύο ταχύτητες στη Σούζα. Θα κάνουμε και λίγα φρενάκια, λίγο εντό. Έχει ωραία μέρα σήμερα. Κάνει 3 μέρη. Περίμενε. Αλλάξαμε 3 ταχύτητες. Μας έπεσε βέβαια μετά στην πέμπτη. Θα κάνω λίγες σούζες ακόμα. Θα κατεβάζω με φρένο. Όπως είπαμε θέλω να μου μπει στον αυτόματο. Καλά με Δευτέρα σηκώνεται για πλάκα το μηχανάκι. Σε τρομάζει ώρες το πως σηκώνεται. Γι' αυτό πρέπει να πατάς το φρένο μάθεις. Ας πέσει πάτα το ρε φίλε. Καλό, μου άρεσε. Πάμε άλλη μία. Κάτι μου λέει και θα κάνω καλή σούζα σε αυτό το βίντεο. Έχουμε ακόμα μέλλον βέβαια. Όπα. Έχουμε μέλλον βέβαια ακόμα. Θέλω να μάθω και λογάκι ρε φίλε. Πάτσα φρένο μαλακία μου εδώ. Εδώ είχαμε ένα κομμενάκι απρόβλεπτο. Τι στο διάλο κάνει ρε φίλε εδώ πέρα μες στο χωράφι. Άλλαξα πάλι 2 ταχύτητες μάγκες, δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Λοιπόν, να μην χρονοτριβώ, θα κλείσω το βίντεο και θα τα πούμε στο μέρος 4, όπου σιγά σιγά θα αρχίζουμε να σηκωνόμαστε.